Να έρθε και η Κίτσα. Ναι. Θα μας πάρεις όλους, μπορείς. Βάλε και εκείνο το αυτέ μου. Άλλη κοίτα φαγητά δίπλα σου. Εσείς ποια είστε? Η Άννα Μαρία. Άννα Μαρία λογοθέτη. Εσύ ποιος είσαι? Εσείς ποια είστε? Ξανθοπούλου Ευανθία. Ξανθοπούλου. Εσείς ποια είστε, κυρία μου? Η Ερμιόνη είσαι εσύ. Εδώ καλά η Άννα Μαρία. Τώρα να μας το δείξεις. Θα σας τα Κάνει δείξω. και βίντεο μέσα. Βίντεο κάνω. Ναι, γι' αυτό μας λέει να μιλάμε. Πολύ ωραία είναι. Την φωνή μας, ρε. Βέβαια. Ναι. Πολύ ωραία είναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παίρνεις. Να είσαι γερός να μας θυμάσαι. Εμείς θα πεθάνουμε μια μέρα και θα τα βλέπεις και λες γίνετε. Έτσι ακριβώς. Γίνετε κύριε Βαθία, έρχομαι και σε έβλεπα. Τώρα πιάνει όλα. Πιάνει όλα τα πει και τα δέντρα και εμάς μαζί. Ωραίο είναι. Βίντεο, ναι. Αυτό πώς έφτιαξε πια αυτή δεν είναι. Κάτσε από εδώ κάτω.